Και κάπως έτσι η προπόνησή μας, η προθέρμανσή μας φτάνει προς το τέλος της. Είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα. Ο αγώνας βέβαια δεν ήταν κερδοφόρος για μας, κερδισμένους μάλλον, αλλά η προσπάθεια έγινε. Η αλήθεια είναι ότι με 8 επεμβάσεις περίπου και οι 6 τέτα-τέτ και οι 2 εξ επαφής, μπορείς να πεις ότι δεν είχαμε και καλή απόδοση, αλλά η ζωή συνεχίζεται, η προσπάθεια συνεχίζεται για όλους μας. Ο σκοπός είναι να το διασκεδάζουμε, να χαιρόμαστε για αυτό που κάνουμε και να γυρίζουμε σπίτια μας γεμάτοι. Αυτό είναι το σημαντικότερο, πιστεύω. Καλή συνέχεια σε όλους.